Μάγκες, σας έχω γιαουρτοζελέ χωρίς ζάχαρη. Πανεύκολο, γρήγορο και δροσερό γλυκό, μάγκες. Δροσερό και ελαφρύ γλυκάκι, ό,τι πρέπει για καλοκαίρι, με φρουί ζελέ γιώτης χωρίς ζάχαρη. Αδειάζουμε ένα φακελάκι με γεύση φράουλα και ρίχνουμε 250 ml καυτό νερό και ανακατεύουμε. Το αφήνουμε να κρυώσει για να βάλουμε το γιαούρτι. Μόλις κρυώσει, βάζουμε 350 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι και ανακατεύουμε πολύ καλά. Και αδειάζουμε το μείγμα σε ένα σκεύος. Το βάζουμε ψυγείο να σφίξει πάρα πολύ καλά. Για τη δεύτερη στρώση ζελέ βάζουμε ένα φακελάκι φράουλα και προσθέτουμε νερό σύμφωνα με τις οδηγίες. Βάλαμε ένα ποτήρι ζεστό, ένα ποτήρι κρύο και θα το αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Μπορείς να βάλεις ό,τι γεύση θέλεις καθώς υπάρχει τεράστια ποικιλία. Απλώνουμε το μείγμα του ζελέ προσεκτικά με μια κουτάλα. Κόβουμε μερικά φρούτα, εγώ βάλα ροδάκινο και βύσσινο και τα προσθέτουμε μέσα στο μείγμα του ζελέ. Το βάζουμε ψυγείο μέχρι να σφίξει και πάμε να κόψουμε κομμάτι μετά. Εύκολο και γρήγορο ήτανε. Κάτι κάναμε καλά. Δες εδώ ζελέ, ιδανικό να σε δροσίζει κάθε μέρα. Ό,τι πρέπει για καλοκαιράκι.